Τα εθνικά μνημεία, όπως του άγνωστου στρατιώτη, λειτουργούσαν πάντοτε υπέρ της ενότητας των Ελλήνων. Οι συμβολισμοί των μνημείων αυτών έμεναν πάντοτε αναλύωτοι. Τα εθνικά μνημεία είναι κατά κυριολεξία ιερά και δεν επιτρέπεται να αλλάξουμε τίποτα επάνω τους. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Είμαι ο Σταύρος Παναγιωτίδης, διδάκτορας ιστορίας και συγγραφέας, και αυτό είναι το podcast του FYI News «Δεν είναι αυτό που νομίζεις», με μύθους, παρεξηγήσεις και άβολες αλήθειες της ιστορίας. Μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, μία σειρά από χώρες ξεκίνησαν να δημιουργούν μνημεία άγνωστου στρατιώτη για να τιμήσουν τους νεκρούς στρατιώτες τους που χάθηκαν κατά τη διάρκεια των μαχών του Πρώτου Παγκοσμίου. Στην Ελλάδα, ένα αντίστοιχο μνημείο αποφασίστηκε να ανεγερθεί επί δικτατορίας του στρατηγού Θεόδωρου Πάγκαλου το 1926. Στην Ελλάδα, εκείνη την περίοδο, υπήρχαν ακόμη εντάσεις και συγκρούσεις. Δεν είχαν περάσει άλλωστε πολλά χρόνια από την περίοδο του εθνικού διχασμού, που η Ελλάδα είχε φτάσει να κοπεί κυριολεκτικά στα δύο, με την απόφαση του Ελευθέριου Βενιζέλου να δημιουργήσει στον Βορρά μια δεύτερη ελληνική κυβέρνηση, απαντώντας έτσι στις αυθαιρεσίες και τις αντισυνταγματικές ενέργειες του βασιλιά Κωνσταντίνου. Δεν είχαν περάσει παρά μόλις 4 χρόνια και από την Μικρασιατική καταστροφή και 3 από την ολοκλήρωση της ανταλλαγής των πληθυσμών. Η παρουσία των προσφύγων από τη Μικρά Ασία, τον Πόντο και τη Θράκη στο ελληνικό κράτος συνέχισε να δημιουργεί μεγάλες εντάσεις. Ένας τρόπος για να δημιουργηθεί το κλίμα ενότητας που δεν υπήρχε ήταν και η επιλογή να δημιουργηθεί ένα μνημείο για τον άγνωστο στρατιώτη που θα συμβόλιζε όλους τους στρατιώτες όλων των πολιτικών πλευρών που σκοτώθηκαν σε μάχες στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο στρατηγός Πάγκαλος είχε αποφασίσει να εγκαταστήσει το μνημείο αυτό μπροστά στα παλιά ανάκτορα, τα οποία δεν χρησιμοποιούνταν πλέον για παλάτι και όπου είχε την ιδέα να βάλει το Υπουργείο Στρατιωτικών. Και αφού το μνημείο αφορούσε πεσόντες στρατιώτες, φαινόταν μια λογική επιλογή. Όμως τον επόμενο χρόνο το καθεστώς του Πάγκαλου έπεσε. Και οι επόμενες κυβερνήσεις, μεταξύ άλλων, κλήθηκαν να διαχειριστούν και το ζήτημα του μνημείου. Πρώτα απ' όλα, πού θα έμπαινε. Είχαν ακουστεί πολλές προτάσεις. Να μπει στην Ακρόπολη, να τοποθετηθεί στο Καλιμάρμαρο στάδιο, στο Λυκαβητό, σε σημεία γενικά όπου θα μπορούσε να έχει μια ησυχία όπως αυτή που αντιστοιχεί σε τάφους και ταφικά μνημεία. Άλλωστε αυτό θα ήταν το μνημείο του άγνωστου στρατιώτη. Ένα κενοτάφιο αφιερωμένο στους νεκρούς στρατιώτες. Τελικά η κυβέρνηση του Ελευθέρου Βενιζέλου το 1929 αποφασίζει να τοποθετηθεί το μνημείο του άγνωστου στρατιώτη μπροστά στα παλιά ανάκτορα, όπως ήθελε και ο Πάγκαλος, μόνο που πλέον εκεί δεν θα λειτουργούσε το Υπουργείο Στρατιωτικών, αλλά η Βουλή. Μπορούμε λοιπόν να πούμε ότι αυτή η επιλογή του Βενιζέλου ήταν μια καθαρή πολιτική και ιδεολογική απόφαση να συνδέσει τους συμβολισμούς του άγνωστου στρατιώτη με την ίδια τη δημοκρατία. Όταν τα έργα ξεκίνησε μαζί και ένας νέος κύκλος αντιδράσεων. Μεταξύ άλλων, υπήρχαν σοβαρές καταγγελίες για διασπάθηση δημόσιου χρήματος, δηλαδή πως είχαν φαγωθεί χρήματα που προορίζονταν για την κατασκευή του μνημείου. Όταν τελικά το 1932 έγιναν τα αποκαλυπτήρια, οι αντιδράσεις ήταν και πάλι πάρα πολύ έντονες. Η εφημερίδα Αθηναϊκά Νέα, ο πρόδρομος των σημερινών νέων, είχε βγάλει ένα φοβερά επιθετικό πρωτοσέλιδο, με το οποίο ουσιαστικά ζητούσε να κατεδαφιστεί το νεοανεγερθέν μνημείο. Έλεγε μάλιστα: μην λυπηθείτε τα λεφτά που δώσατε, γκρεμίστε το και σίγουρα θα μπορέσετε να φτιάξετε κάτι καλύτερο κάπου αλλού. Αλλά οι αντιδράσεις δεν περιορίστηκαν εκεί. Τις επόμενες μέρες ένας αράφτης πήγε και άφησε δίπλα στο μνημείο μια κούκλα ραψίματος, θέλοντας έτσι να το απαξιώσει και να δείξει ότι το μνημείο αρχιτεκτονικά δεν ήταν για κάτι ιδιαίτερο. Κάποιος ανώνυμος άφησε δίπλα μια σφουγγαρίστρα. Άλλα σχόλια, ακόμα πιο δεικτικά, ανέφεραν ότι το σώμα του στρατιώτη που αναπαρίσταται πάνω στο γλυπτό του μνημείου έμοιαζε με πτώμα σε τυμπανιαία κατάσταση. Άλλοι κάνανε κριτική, πολύ σφοδρή, στην αρχιτεκτονική του μνημείου, διότι έλεγαν πως δεν είχε οικοδομηθεί με βάση τα ελληνικά αρχιτεκτονικά πρότυπα, αλλά με πρότυπα που μας είχαν έρθει από τη Δυτική Ευρώπη. Γενικώς, το μνημείο, από την πρώτη στιγμή της σύλληψης της ιδέας για τη δημιουργία του, είχε προκαλέσει πάρα πολλές
εντάσεις και συζητήσεις. Αποφασίστηκε πάνω στο μνημείο να αναγραφούν οι μάχες που είχε δώσει ο οργανωμένος ελληνικός στρατός του επίσημου εθνικού κράτους. Γι' αυτό το λόγο, στο μνημείο δεν αναγράφτηκαν και δεν αναγράφονται μέχρι σήμερα μάχες που έδωσαν αρχαίες ελληνικές πόλεις ή και οι μάχες του 1821 για την απελευθέρωση των Ελλήνων. Την ίδια στιγμή βέβαια αποφασίστηκε να αναγραφούν οι μάχες που έδωσε ο ελληνικός στρατός στην Ουκρανία εναντίον τότε των Μπολσεβίκων του Λένιν που είχαν μόλις επαναστατήσει 2.000 χιλιόμετρα μακριά από την Ελλάδα. Ενώ μετά τον εμφύλιο αναγράφτηκε και η συμμετοχή ελληνικού στρατού στο εκστρατευτικό σώμα που πολέμησε στον εμφύλιο της Κορέας. Ασφαλώς προσθέθηκαν και οι μάχες που είχε δώσει ο ελληνικός στρατός απέναντι στον Δημοκρατικό Στρατό Ελλάδας, το ΚΚΕ, την περίοδο του εμφυλίου. Το μνημείο δεν έμελε να περάσει πολύ καιρό ειρήνης και ηρεμίας. Πολύ γρήγορα έγινε ένα πεδίο διεκδίκησης και σύγκρουσης, κυριολεκτικής σύγκρουσης, για το ποιος έχει δικαίωμα να αναφέρεται σε αυτό, δηλαδή ποιος έχει δικαίωμα να μιλάει επί της ουσίας εξ ονόματος του έθνους. Ειδικά την περίοδο της κατοχής. Στις 28 Οκτωβρίου του 1941, λαός της Αθήνας, κάποιοι μέλη του ΕΑΜ, προσπάθησαν να πλησιάσουν το μνημείο και να αφήσουν εκεί, στη μνήμη των χαμένων στρατιωτών, ένα λουλούδι. Παράλληλα, στεφάνι στο μνημείο κατέθεταν και η δοσύλλογη κυβέρνηση μαζί με την ελληνική χωροφυλακή και τα ελληνικά τάγματα ασφαλείας. Κατά βάση δηλαδή συνεργάτες των Ναζί. Μαζί με αυτούς κατέθεταν και οι ίδιες οι αρχές κατοχής, Ιταλοί και Γερμανοί στρατιωτικοί. Μάλιστα τιμούσαν, υποτίθεται, και τους νεκρούς του ελληνοαλβανικού μετώπου. Με ποιο σκεπτικό? Ότι ήταν άδικα θύματα, αφού η Αγγλία, ο σύμμαχος της Ελλάδας, την είχε παρασύρει σε έναν πόλεμο, τον ελληνοϊταλικό, που η Ελλάδα δεν υπήρχε περίπτωση να κερδίσει και έτσι οι Έλληνες στρατιώτες πήγαν, θα λέγαμε σήμερα, ως πρόβατα επισφαγή. Το επόμενο έτος, 1942, την ημέρα της 25ης Μαρτίου, το ΕΑΜ είχε διοργανώσει με αφορμή την εθνική επέτειο μία μεγάλη διαδήλωση στην Αθήνα, ουσιαστικά εναντίον των κατακτητών. Τόπος συγκέντρωσης ήταν το μνημείο του άγνωστου στρατιώτη. Φυσικά οι αρχές κατοχής έδιωξαν με την απειλή των όπλων και με τη χρήση των όπλων τους διαδηλωτές, οι οποίοι πολλές φορές ξανά και ξανά προσπαθούσαν να προσεγγίσουν το μνημείο του άγνωστου στρατιώτη για να αφήσουν εκεί ένα λουλούδι, να τιμήσουν τους νεκρούς τους και να δείξουν προς τους κατακτητές ότι το φρόνημά τους ήταν ακλόνητο. Αρκετά χρόνια μετά, τον Αύγουστο του 1974, βρέθηκαν στο μνημείο μανάδες των αγνοούμενων στρατιωτών από τα γεγονότα της Κύπρου. Η δικτατορία είχε πλέον πέσει, βρισκόμασταν στην περίοδο της κυβέρνησης του Κωνσταντίνου Καραμανλή, όμως και πάλι οι μανάδες των αγνοούμενων στρατιωτών εκδιώχθηκαν από το μνημείο. Στη συνέχεια της μεταπολίτευσης αφαιρέθηκαν από το μνημείο του άγνωστου στρατιώτη οι αναφορές στις μάχες που είχαν δοθεί την περίοδο του εμφυλίου, στο πλαίσιο της πολιτικής της εθνικής συμφιλίωσης. Ενώ το 2015 προσθέθηκαν στο μνημείο οι λέξεις Αιγαίο, Ιόνιο, Μεσόγειος και Ατλαντικός, στη μνήμη μαχών που έγιναν στη θάλασσα και στις οποίες συμμετείχαν Έλληνες ναυτικοί. Τι έχουμε πει λοιπόν μέχρι τώρα? Ότι έχουμε ένα μνημείο το οποίο σε ολόκληρη την ιστορία του, πρώτον, είναι πεδίο διαφωνιών και συγκρούσεων για θέματα από το πού θα στηθεί, σε ποιον χώρο δηλαδή θα τοποθετηθεί, μέχρι ποιος θα είναι ο αρχιτεκτονικός του χαρακτήρας. Δεύτερον, σε όλη του την ιστορία είναι πεδίο ιδεολογικών επιλογών. Ποιες μάχες θα αναγράφονται, αν θα συνδεθεί ή όχι με τη δημοκρατία. Τρίτον, είναι ένα μνημείο που σε όλη του την ιστορία το διεκδικούν αντιμαχόμενες πολιτικές και κοινωνικές δυνάμεις για να διεκδικήσουν το δικαίωμά τους να μιλήσουν εξ ονόματος του λαού ή του έθνους. Και τέταρτον, έχουμε ένα μνημείο που σε όλη του την ιστορία επηρεάζεται από τα πολιτικά γεγονότα, από τα ιστορικά γεγονότα, από τις αλλαγές στην κυρίαρχη ιδεολογία της κοινωνίας. Γι' αυτό και στη μεταπολίτευση γίνονται πάνω του τόσες προσταφαιρέσεις. Τι συμπεραίνουμε λοιπόν? Κάθε μνημείο είναι δεμένο με την κοινωνία που το φιλοξενεί και με την ιστορία της. Η ιστορία κάθε μνημείου είναι η ιστορία των διαδοχικών διεκδικήσεών του και των εθνικών μνημείων. Είναι η ιστορία των συγκρούσεων
γύρω από αυτό. Είναι η ιστορία της αλλαγής των κυρίαρχων κοινωνικών ιδεών. Το να ζητάμε να μην αλλάξει τίποτα και ποτέ σε ένα μνημείο είναι κόντρα στην ίδια την ιστορία του μνημείου. Στο γεγονός δηλαδή ότι ο χαρακτήρας του μνημείου, όπως το ξέρουμε σήμερα, διαμορφώθηκε μέσα από ιστορικές διαδικασίες, από πολιτικές διαφωνίες, από ιδεολογικές και άλλες συγκρούσεις. Το να ζητάμε να μην αλλάξει ποτέ ο χαρακτήρας ενός μνημείου είναι σαν να ζητάμε να μην αλλάξει ποτέ ο τρόπος που μελετάμε και αξιολογούμε το ιστορικό μας παρελθόν. Τα μνημεία δεν είναι κυριολεκτικά ιερά. Ιερό είναι για όσους πιστεύουν ότι αναφέρεται στα Θεία, στο Θεό. Ιερά θεωρούνται τα Ευαγγέλια. Γι' αυτό και δεν προσθέτουμε ούτε αφαιρούμε τίποτα από αυτά. Ιερή θεωρείται η εικόνα της Παναγίας της Τίνου. Γι' αυτό και αν ξεθόριαζε ποτέ το χρώμα της, δεν θα πηγαίναμε να της προσθέσουμε καινούριο από πάνω. Ιερό θεωρείται για τους μουσουλμάνους το Κοράνι και ούτω καθεξής. Οτιδήποτε άλλο είναι ιερό εντός πολλών εισαγωγικών. Επομένως, όχι με την έννοια ότι πρέπει να μένει αιωνίως ανέγκυχτο. Αν το μνημείο του άγνωστου στρατιώτη βρίσκεται εκεί για να μας υπενθυμίζει την συνεισφορά που οφείλει να έχει ο κάθε πολίτης απέναντι στην πολιτεία όταν αυτή το χρειαστεί, τότε θα έλεγε κανείς ότι ισχύει και το αντίστροφο. Αν οι πολίτες νιώθουν ότι η πολιτεία παραβιάζει τα δικαιώματά τους, είναι ένα σημείο αυτό στο οποίο μπορούν να τα διεκδικήσουν. Ακριβώς εκεί όπου η πολιτεία τιμά τη μνήμη των ανώνυμων ανθρώπων σαν αυτούς, που αν παραστεί ανάγκη θα είναι αυτοί που θα κληθούν να δώσουν τη ζωή τους, θυμίζοντας έτσι ότι οι δημοκρατίες είναι οι πολίτες τους. Δεν το λέμε εμείς, το έλεγε ο Περικλής στον Επιτάφιο, όπως το κατέγραψε ο Θουκυδίδης. Άνδρες γαρ πόλης. Και θα έλεγε κανείς ειδικά για ένα τέτοιο μνημείο, το οποίο όπως είπαμε είναι συμβολικά συνδεδεμένο με τη δημοκρατία. Πώς θα μπορούσε κανείς να το αποκλείσει από την κοινωνική διαμαρτυρία, που είναι ένα από τα θεμέλια της δημοκρατίας? Άλλωστε και σήμερα, όπως ορίζει το άρθρο 120 του Συντάγματος, η τήρηση του Συντάγματος επαφίεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων. Δηλαδή, οι Έλληνες πολίτες έχουν την υποχρέωση, όταν νιώθουν ότι κάποιος παραβιάζει τα δικαιώματά τους, να κινητοποιούνται. Ελευθερία χωρίς διαμαρτυρία δεν υπάρχει. Και αυτό μας το έχει δείξει και η ιστορία του μνημείου του άγνωστου στρατιώτη. Αυτό το επεισόδιο του podcast «Δεν είναι αυτό που νομίζεις» πραγματοποιείται με την στήριξη του Open Society Institute Sofia και την συγχρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο πλαίσιο του έργου Media Resilience. Είμαι ο Σταύρος Παναγιωτίδης και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο, που και πάλι δεν θα είναι αυτό που νομίζεις.